βασικό υλικό για την κατασκευή του χαρταετού είναι τα καλάμια, τα οποία φυτρώνουν κυρίως κοντά σε ρεματιές και γενικότερα όπου υπάρχει νερό. Έτσι πήγα και έκοψα μερικά, προσέχοντας να είναι όσο το δυνατόν πιο ίσια. Στη συνέχεια έπρεπε να αφαιρέσω τα φύλλα τους, τα οποία φυτρώνουν σε όλες τις ενώσεις του καλαμιού. Για να το κάνουμε αυτό, ο ευκολότερος τρόπος είναι να πιάσουμε το φύλλο από την αρχή του και ενώ κρατάμε σταθερό το υπόλοιπο καλάμι, να το περιστρέψουμε απότομα. Το επόμενο βήμα τώρα είναι να σκίσουμε το κάθε καλάμι σε 2 ίσα μέρη. Για να το κάνουμε αυτό, θα τοποθετήσουμε ένα μαχαίρι όσο το δυνατόν πιο κεντρικά στο πάνω μέρος του καλαμιού και προσεκτικά θα το χτυπήσουμε με ένα σφυράκι ώστε το καλάμι να σκιστεί στα 2. Κάποιες φορές βέβαια αυτό δεν δουλεύει πολύ καλά και μπορεί να καταλήξουμε σε κάτι τέτοιο, αλλά αν τοποθετήσουμε το μαχαίρι ακριβώς στο κέντρο του καλαμιού και το καλάμι είναι σχετικά ίσιο, τότε το αποτέλεσμα είναι μια χαρά. Στη συνέχεια σημάδεψα το κάθε καλάμι στο κέντρο του και τα τοποθέτησα σε εξάγωνο σχήμα. Έπειτα τα έδεσα σφιχτά στο κέντρο με ένα δυνατό σπάγκο. Το επόμενο βήμα ήταν να δημιουργήσω μικρά αυλάκια σε όλες τις άκρες των καλαμιών χρησιμοποιώντας ένα μικρό πριονάκι. Τις σοπές αυτές θα τις χρησιμοποιήσουμε ώστε να περάσουμε περιμετρικά του χαρταετού ένα κομμάτι δυνατού σπάγκου, έτσι ώστε να δημιουργηθεί το σχήμα του χαρταετού και να τον κρατάει σταθερό. Τώρα το τελευταίο κομμάτι για την κατασκευή του σώματος του χαρταετού είναι το υλικό από το οποίο θα αποτελείται. Για το σκοπό αυτό αγόρασα ένα νάιλον από ένα μαγαζί με σιδηρικά και χρώματα, το οποίο είναι πάρα πολύ λεπτό, εξαιρετικά ελαφρύ και φυσικά πολύ δυνατό, δηλαδή ο τέλειος συνδυασμός για ένα χαρταετό. Το άπλωσα λοιπόν στο πάτωμα, τοποθέτησα από πάνω το χαρταετό και έκοψα ένα κομμάτι μεγαλύτερο κατά 10 με 20 εκατοστά από το πλάτος του χαρταετού. Έπειτα δίπλωσα τις άκρες γύρω από το σκοινί που περιβάλλει το χαρταετό και το σύρραψα περιμετρικά. Στη συνέχεια έκοψα το περισεβούμενο νάιλον και το σώμα του χαρταετού ήταν πλέον έτοιμο. Και τώρα θα περάσουμε σε ένα από τα πιο καθοριστικά σημεία για την επιτυχία ενός χαρταετού, που είναι τα ζύγια. Ζύγια ονομάζονται τα κομματάκια σπάγκου, τα οποία ενώνουν το σώμα του χαρταετού με το σπάγκο μας. Ένας εξάγωνος χαρταετός τώρα χρειάζεται 3 ζύγια. Ένα το οποίο θα ξεκινάει από το κέντρο του και θα πρέπει να έχει μήκος ίσο με την ακτίνα του χαρταετού, ενώ τα άλλα 2 ζύγια θα πρέπει να ξεκινάνε από τις 2 πάνω γωνίες του χαρταετού και έχοντας ίδιο μήκος θα πρέπει να συμπίπτουν στο κέντρο του χαρταετού.
Τώρα, για να καταλάβουμε εύκολα και γρήγορα αν τα ζύγια μας έχουν το σωστό μήκος, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να τα πιάσουμε από το ύψος του κόμπου και να τα τεντώσουμε προς τις τρεις γωνίες που προαναφέραμε. Αν τα έχουμε κάνει όλα σωστά, τότε ο κόμπος θα πρέπει να συμπίπτει και στις τρεις γωνίες. Αν όχι ακριβώς, τότε με πάρα πολύ μικρή απόκλιση. Την ίδια διαδικασία τώρα χρησιμοποιούμε και για τα ζύγια της ουράς. Δένουμε δηλαδή δύο κομματάκια σπάγκου στις δύο κάτω γωνίες του χαρταετού, προσέχοντας να έχουν το ίδιο μήκος μεταξύ τους αλλά και με την κάτω πλευρά του χαρταετού. Εκεί θα δέσουμε και την ουρά, η οποία στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι κατασκευασμένη από το ίδιο νάιλον που κατασκευάσαμε και τον υπόλοιπο χαρταετό. Τώρα, για το σωστό μήκος και βάρος της ουράς δεν υπάρχει κάποιος κανόνας. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να δοκιμάσετε κατά την πρώτη προσπάθεια απογείωσης. Φροντίστε όμως να έχετε πάντα μαζί σας λίγο παραπάνω υλικό σε περίπτωση που χρειαστεί να το προσθέσετε στην ουρά για περισσότερο βάρος. Αυτό ήταν λοιπόν. Ο χαρταετός μας είναι έτοιμος. Ή μάλλον σχεδόν έτοιμος. Το μόνο που χρειάζεται είναι ένα βαψιματάκι. Δεν θα μπορούσαμε να τον αφήσουμε έτσι σκέτο διάφανο.